Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και αυτήν την Τετάρτη εδώ στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Σήμερα έχουμε την τελευταία ομιλία του αφιερώματος στον Αθανάσιο Ψαλίδα και το Σάββατο 23 Μαρτίου σας θυμίζω ότι με αφορμή την εθνική μας εορτή το ταξίδι μας στο 18ο και 19ο αιώνα κορυφώνεται με 3 διαδοχικές ξεναγήσεις από τις 10 το πρωί στο προεπαναστατικό υλικό της βιβλιοθήκης μας και στην έκθεση χειρογράφων και βιβλίων του μεγάλου διδάσκαλου του γένους, του Αθανάσιου Ψαλίδα. Το υλικό αυτό εκτίθεται για πρώτη φορά στο ευρύ κοινό και ευχαριστούμε και πάλι τη διοίκηση των Γενικών Αρχείων του κράτους για τη συνεργασία και ειδικότερα το Τμήμα Συντήρησης και Αναπαραγωγής που επιμελήθηκε την έκθεση που βλέπετε όλοι γύρω σας. Πραγματικά, τα Γενικά Αρχεία του κράτους διαθέτουν θησαυρούς, ανεξερεύνητους θησαυρούς και αγνώστους ακόμα και σε εξειδικευμένους ερευνητές. Σήμερα, λοιπόν, έχουμε την ελπίδα, αλλά και την ευκαιρία να ανοίξουμε μια μικρή χαραμάδα που θα μας επιτρέψει να γνωρίσουμε σπάνιο υλικό και πολύτιμα αρχεία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Αρχεία που οι περισσότεροι αγνοούμε ότι υπάρχουν. Με μεγάλη χαρά, λοιπόν, καλωσορίζω τη δόκτωρα Αμαλία Παπά, αρχαιονόμο, αναπληρώτρια διευθύντρια των Γενικών Αρχείων του κράτους, προϊσταμένη του Τμήματος Βιβλιοθήκης και Αναγνωστηρίου, η οποία θα μας παρουσιάσει πηγές της προεπαναστατικής περίοδου στα Γενικά Αρχεία του κράτους. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Όπως ακούσατε και πριν από την κυρία Γεροντοπούλου, η σημερινή παρουσίαση είναι η τελευταία αυτού του αφιερώματος και επειδή προέρχομαι από τα ΓΑΚ θα μου επιτρέψετε να απευθύνω κάποιες ευχαριστίες. Να ευχαριστήσω θερμά το Ίδρυμα Ωνάση, το Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του για την έγκριση του αφιερώματος και την υποστήριξη στην υλοποίησή του. Την υπεύθυνη της Ωνασίου Βιβλιοθήκης, κυρία Βίκη Γεροντοπούλου, για την εξαιρετική συνεργασία, το συντονισμό και την αμέριστη συμπαράσταση στην υλοποίηση αυτού του αφιερώματος, τον κύριο Στάικο για τη βοήθειά του στον τομέα της έκθεσης, τους συναδέλφους του Τμήματος Συντήρησης και Αναπαραγωγής των ΓΑΚ, την κυρία Δήμητρα Μπάρμπα, προϊσταμένη του Τμήματος, την κυρία Αράνια Κανακάρη, την κυρία Μαρία Γιαννίκου και την κυρία Αγγελική Στασινού, συντηρήτριες του Τμήματος, για την υπομονή, την επιμονή και την τόσο αφοσιωμένη και φροντισμένη δουλειά τους στην προετοιμασία και την ανάρτηση των εκθεμάτων. Αφήνω τελευταία την αγαπημένη κυρία Ελένη Κουρμαντζή, στην οποία ανήκει και η πατρότητα της ιδέας του αφιερώματος. Με την κυρία Κουρμαντζή συναντηθήκαμε τυχαία πριν 3 χρόνια. Είδε τον κατάλογο της έκθεσης αφιέρωμα για τα 100 χρόνια των Γενικών Αρχείων του κράτους, εντόπισε 2 χειρόγραφα του Αθανασίου Ψαλίδα. Είναι γνωστό το πάθος της για τον Αθανάσιο Ψαλίδα και από εκεί ξεκίνησε και η μεγάλη της έρευνα στο αρχείο με αποκορύφωμα την οργάνωση αυτού του αφιερώματος. Με την κυρία Κουρμαντζή συνεργαστήκαμε εξαιρετικά, συνεργαστήκαμε πολύ στενά στην επιλογή του υλικού για την έκθεση που βλέπετε γύρω και θέλω να την ευχαριστήσω εκτός όλων των άλλων γιατί εξαιτίας της βούτυξα και εγώ κυριολεκτικά μέσα σε ένα αρχείο το οποίο παρότι εμείς διαχειριζόμαστε όλα αυτά τα αρχεία, περνάνε από τα χέρια μας, δεν έχουμε ποτέ το χρόνο να εντρυφήσουμε μέσα σε ένα αρχείο. Απλώς διαμεσολαβούμε για να το παραδώσουμε στο ερευνητικό κοινό. Λόγω της καταγωγής μου, κατάγομαι από τα Ιωάννινα, είδα ξανά όλα αυτά τα πρόσωπα με διαφορετική ματιά από ό,τι στα σχολικά εγχειρίδια. Είδα αλλιώς ακόμη και το δημοτικό σχολείο που τέλειωσα, την Καπλάνιο Σχολή. Η κυρία Κουρμαντζή, ακάματη και με το πάθος που τη διακρίνει για την πόλη των Ιωαννίνων και την Ήπειρο, μου χάρισε ένα ταξίδι στις ρίζες μου και γι' αυτό την ευχαριστώ πάρα πολύ. Η σημερινή παρουσίαση, όπως ακούσατε, έχει τίτλο «Πηγές της προεπαναστατικής περίοδου στα Γενικά Αρχεία του κράτους». Θα ήθελα να σας παρουσιάσω το διάγραμμα αυτής της εισήγησης, γιατί είναι κάπως μακροσκελής για να έχετε έτσι μια εικόνα της δομής της. Θα εξεταστούν όψεις αυτής της περίοδου, όπως είναι η παιδεία, οι κοινότητες, το δίκαιο, όψεις της καθημερινής ζωής, χάρτες, κάποια ειδικά σημεία για τη χάρτα του Ρήγα,
οι τέχνες και η προετοιμασία. Η τελευταία ενότητα αφορά την προετοιμασία της Επανάστασης του 1821. Θα μου επιτρέψετε να εκμεταλλευτώ την παρουσία σας εδώ, να σας παρουσιάσω πολύ σύντομα την υπηρεσία μου, τα Γενικά Αρχεία του Κράτους, από τα οποία έχω σταχυολογήσει κάποιες πηγές για να σας παρουσιάσω σήμερα εδώ. Τα Γενικά Αρχεία του Κράτους ιδρύθηκαν το 1914 επί Ελευθερίου Βενιζέλου με πρωτοβουλία του Γιάννη Βλαχογιάννη, ο οποίος υπήρξε και ο πρώτος διευθυντής τους. Δεν θα σας κουράσω ιδιαίτερα με αυτό. Είναι πολύ γνωστές οι προσπάθειες που έκανε ο Γιάννης Βλαχογιάννης για να διασώσει το πολύτιμο αρχείο του Αγώνα και όχι μόνο ψάχνοντας σε μάντρες, σε παντοπολία και σε απίθανα μέρη για να διασώσει αυτά τα αρχεία που το ελληνικό κράτος δεν είχε φροντίσει να τα διασώσει. Και έφτασε το 1914 να εισηγηθεί στο Βενιζέλο την ίδρυση αυτής της υπηρεσίας, η οποία ιδρύθηκε παρά τις καθυστερήσεις στην Ελλάδα, ιδρύθηκε τελευταία από όλες τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες μια εθνική υπηρεσία αρχείων, η οποία πέρασε πάρα πολύ δύσκολες φάσεις, αλλά σήμερα είναι μια υπηρεσία πάρα πολύ δυναμική, η οποία αποτελείται από την κεντρική υπηρεσία και 64 περιφερειακές υπηρεσίες σε όλη την Ελλάδα. Από το 2005 έχει ενσωματώσει και την ειδική υπηρεσία αρχείων Πρωθυπουργού και στην κεντρική υπηρεσία των ΓΑΚ. Και ολοκληρώνοντας, να σας δώσω κάποια στοιχεία πώς είναι τα ΓΑΚ σε αριθμούς. Τα ΓΑΚ, λοιπόν, η κεντρική υπηρεσία φιλοξενεί 55 χιλιόμετρα αρχαιακού υλικού. Το αρχαιακό υλικό το μετράμε σε μέτρα, δηλαδή αν το βάλουμε όλο στη σειρά, ξεπερνά τα 55 χιλιόμετρα στην κεντρική υπηρεσία και 110.000 μέτρα, ναι, τέλος πάντων, το βάλουμε σε μέτρα, σε όλη την Ελλάδα. 8,5 εκατομμύρια λήψεις αρχαιακού υλικού αναπαραγωγών είναι αναρτημένες στο διαδίκτυο, οι οποίες συνοδεύονται από 600.000 συνοδευτικές περιγραφές και ανά έτος. Η πύλη αρχαιομνήμων δέχεται περίπου 79.000 επισκέψεις απομακρυσμένων χρηστών, οι οποίες συμβουλεύονται τα αρχεία μας διαδικτυακά. Η κεντρική υπηρεσία των ΓΑΚ εξυπηρετεί περίπου 2.100 ερευνητές το χρόνο και διακινεί 11.500 φακέλους μόνο στο αναγνωστήριο της Αθήνας της κεντρικής υπηρεσίας. Ξεκινάμε τώρα την κυρίως παρουσίαση. Προεπαναστατική περίοδος και τι ορίζεται ως προεπαναστατική περίοδος. Στην περίοδο του νέου ελληνισμού, το έτος 1770 αποτελεί ένα συμβατικό ορόσημο, οριοθετώντας το 50 χρόνια πριν την έναρξη της Επανάστασης του 1821. Η περίοδος αυτή συνδέεται με το κίνημα του νεοελληνικού διαφωτισμού. Το κίνημα του νεοελληνικού διαφωτισμού εμφανίζεται λίγο πριν τα μέσα του 18ου αιώνα και έρχεται να μορφοποιήσει ροπές, διαθέσεις και επιτεύγματα που απορρέουν από τις κοινωνικές αναταράξεις και διαφοροποιήσεις που συνοδεύουν την άνοδο των φαναριωτών και της εμπορικής τάξης και που τείνουν να μεταφέρουν στην καθημάς Ανατολή, στις συμπορικές παροικίες και ως ένα βαθμό και στις υπόλοιπες βαλκανικές χώρες, ρεύματα παράλληλα με εκείνα της Δυτικής Ευρώπης. Η ελληνική κοινωνία, για να χρησιμοποιήσω και τα λόγια της κυρίας Κουρμαντζή, κατά τη μακρά πορεία της στους αιώνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αρχίζει να αναπτύσσει το εμπόριο, να ανασυντάσει τις δυνάμεις της, να έρχεται σε επαφή με άλλους πολιτισμούς και να αναδημιουργεί την αυτογνωσία της, φαινόμενο που πιστοποιείται εντονότερα από το 17ο αιώνα. Έμποροι, λόγοι, φωτισμένη λειτουργή των παραδυνάβιων ηγεμονιών συνεισφέρουν ή συνδράμουν στην παραγωγή θεσμών, ιδρυμάτων και υποδομών, όπως σχολεία, τυπογραφία κλπ., με απόλυξη τη δημιουργία ενός κλίματος όπου νέες ιδέες προεχόμενες από τον ίδιο τον ελληνισμό είτε από εξωτερικούς πολιτισμούς έρχονται να αποτελέσουν την αφορμή για εντονότερη πνευματική ζήμωση. Η ζήμωση αυτή μορφοποιείται με το λεγόμενο νεοελληνικό διαφωτισμό που συμβαδίζει με την παραγωγή λόγιων κινημάτων στην Ελλάδα και στις ελληνικές παροικίες του εξωτερικού και του οποίου η ωριμότητα εντοπίζεται στο δεύτερο μισό του 18ου αιώνα και στις αρχές του 19ου. Από τα τέλη του 19ου και πιο έντονα στις αρχές του 19ου, η δυνατότητα συμμετοχής των Ελλήνων στην ευρωπαϊκή οικογένεια προβάλλει ως ένα όλο και πιο πιστικό ενδεχόμενο συνέπεια τόσο των διεργασιών που συντελούνται τον 18ο αιώνα στη χριστιανική Ευρώπη,
όσο και της δρομολόγησης των προϋποθέσεων για την επιστροφή των Ελλήνων στη χωρία των πεπολιτισμένων εθνών. Σημάδι της ανανεωτικής πνοής είναι η νέα διαμόρφωση του κόσμου του εντύπου. Τα βιβλία έρχονται να στηρίξουν και να πολλαπλασιάσουν την εμβέλεια του διαφωτισμού. Το βιβλίο είναι ένα από τα μέσα δια του οποίου διακινούνται οι ιδέες σε έντυπη μορφή. Τα αρχεία είναι τα τεκμήρια της ύπαρξης και της δράσης των θεσμών και των ανθρώπων που τους τελεχώνουν, αλλά και η αποτύπωση της καθημερινότητας των απλών ανθρώπων. Με τη βοήθειά τους, λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να ανασυνθέσουμε την περίοδο αυτή και να φωτίσουμε ορισμένα από τα πρόσωπα που τη χαρακτηρίζουν. Τιμώντας την προσωπικότητα, η οποία είναι το κεντρικό πρόσωπο του αφιερώματος, τον Αθανάσιο Ψαλίδα, θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω αυτή την παρουσίαση από τον τομέα της παιδείας. Από τα τέλη του 18ου αιώνα σημειώνονται σημαντικές αλλαγές στην ελληνική εκπαίδευση. Ο αριθμός των σχολείων και των μαθητών αυξάνεται, τα προγράμματα σπουδών και οι διδακτικές μέθοδοι εξυγχρονίζονται, ενώ παράλληλα περιορίζεται η εξάρτηση της εκπαίδευσης από την Εκκλησία. Οι αλλαγές αυτές δηλώνουν θέληση για ανανέωση των δομών του σχολικού συστήματος, οι οποίες συνδέονται με τις μεταβολές που συντελούνται στην ελληνική κοινωνία της εποχής, με την άνοδο της εμπορικής τάξης, τη διάχυση των ιδεών του διαφωτισμού και τη σταδιακή ανάπτυξη της εθνικής ιδεολογίας. Σε ένα τέτοιο παράδειγμα, ο Αθανάσιος Ψαλίδας, στην Καπλάνιο Σχολείο Ανίνων, εισάγει ένα ευρύ πρόγραμμα μαθημάτων, με μια διαφορά. Σε σχέση με τα άλλα παραδείγματα προγραμμάτων σχολείων, σηκώνει ο ίδιος με την πανεπιστημοσύνη του το βάρος της διδασκαλίας, βοηθούμενος από μερικούς υποδιδασκάλους. Το τι διδάσκει, ή τουλάχιστον τμήμα αυτού, μπορείτε να δείτε στην έκθεση που φιλοξενείται σε αυτό το χώρο. Άλλωστε, η κυρία Κουρμαντζή το απέδωσε με πολύ μεγάλη σαφήνεια και λεπτομέρεια στην διάλεξή της. Το αρχείο του Αθανάσιου Ψαλίδα είναι ίσως το πληρέστερο για αυτή την περίοδο αρχαιακό σύνολο που φυλάσσεται στα ΓΑΚ. Περιορισμένος προς τον αριθμό των φακέλων που περιλαμβάνει, μόλις 13, αλλά εξαιρετικά πλούσιο και πλήρες από την άποψη των πληροφοριών που διασώζει. Το περιεχόμενο του αρχείου διακρίνεται σε δύο βασικές ενότητες. Στα χειρόγραφά του, δηλαδή στο έργο του, στη διδασκαλία του, όπου περιλαμβάνονται χειρόγραφα εγχειριδίων, πραγματιών και παραδόσεων μαθημάτων, τα οποία καλύπτουν ένα τεράστιο εύρος γνωστικών αντικειμένων, όπως η γραμματική, το συντακτικό, η φιλολογία, η γεωγραφία, η ιστορία, η λογική, η μεταφυσική, παραδόσεις που σχετίζονται με θέματα θρησκευτικής φύσεως, αστρονομίας, αστρολογίας, ακόμα και ζαχαροπλαστική. Και στο προσωπικό του αρχείο, το οποίο συγκροτείται από την προσωπική αλληλογραφία του Ψαλίδα με προσωπικότητες της εποχής του και μέλη της οικογένειάς του, αλλά και από επιστολές τρίτων μεταξύ τους. Η ενότητα συμπληρώνεται με κάποια τεκμήρια νομικής φύσεως, όπως το διαβατήριο του Αθανάσιου Ψαλίδα και ποικίλα οικογενειακά τεκμήρια. Θα ήθελα να κάνω μια σύντομη αναφορά στο περιεχόμενο της έκθεσης αφιέρωμα, η οποία φιλοξενείται, όπως σας είπαμε, σε αυτό το χώρο. Οι περισσότεροι θα έχετε την τύχη να ακούσετε την κυρία Κουρμαντζή στις 23 Μαρτίου που θα κάνει τις διαδοχικές ξεναγήσεις της έκθεσης. Η διαδρομή, λοιπόν, η ζωή, η διαδρομή και η επιστημονική παρουσία του Ψαλίδα καταγράφεται μέσα από την παρουσίαση των τεκμηρίων που επελέγησαν για αυτή την έκθεση. Από τα συνολικά 77 πρωτότυπα τεκμήρια της έκθεσης, τα 69 προέρχονται από τα αρχεία και τις συλλογές που φυλάσσονται στα Γενικά Αρχεία του κράτους και συγκεκριμένα, κατά το μεγαλύτερο μέρος τους, από το αρχείο του Αθανάσιου Ψαλίδα, από τη συλλογή Βλαχογιάννη και από τη συλλογή Λαδά. Η έκθεση ολοκληρώνεται με 8 βιβλία του Αθανάσιου Ψαλίδα που φυλάσσονται εδώ στη βιβλιοθήκη και συμπληρώνουν όλη αυτή την εικόνα για την προσωπικότητα αυτή. Η πρώτη ενότητα είναι αφιερωμένη στην ιδιωτική του ζωή. Σκιαγραφούνται οι σχέσεις μεταξύ των μελών της οικογένειας του Ψαλίδα, τόσο οι προσωπικές όσο και οι οικονομικές, καθώς και οι ευρύτερες επαφές και οι διαδρομές τους. Η ενότητα συμπληρώνεται με τεκμήρια νομικής φύσεως, όπως είπαμε πριν. Στην ενότητα του δημόσιου βίου καταγράφονται οι διαδρομές του Αθανασίου Ψαλίδα σε όλη τη διάρκεια της ζωής του, από τα Ιωάννινα μέχρι την Λευκάδα που έχασε την τελευταία του πνοή, συνδέθηκε με το τέλος της ζωής του.
Παρουσιάζονται χαρακτηριστικές επιστολές από την προσωπική του αλληλογραφία, σκιαγραφείται το περιβάλλον του, αποτυπώνονται οι επαφές του με σημαντικές προσωπικότητες και με ανθρώπους του πνεύματος. Κατεγράφονται οι παρεμβάσεις και οι προβληματισμοί του για σημαντικά ζητήματα. Η τρίτη ενότητα, η οποία είναι και μεγαλύτερη, είναι αφιερωμένη στη διδασκαλία του Ψαλίδα και μέσα από τα χειρόγραφά του αναδεικνύεται η ευρυμάθεια και η ικανότητά του στη διδασκαλία μεγάλου αριθμού γνωστικών αντικειμένων, καθώς και το μεταφραστικό του έργο, από τη στιγμή που η γνώση πολλών ξένων γλωσσών του δίνει τη δυνατότητα να προσεγγίζει, να αναλύει και να μεταφράζει σημαντικά έργα και κείμενα. Η καταγραφή της βιβλιοθήκης του από τον ίδιο, αλλά και μετά το θάνατό του, μας δίνει πληροφορίες για το περιεχόμενό της και έρχεται αυτή η πληροφορία να συμπληρώσει τη φυσιογνωμία του ως διανοουμένου. Η ενότητα πλαισιώνεται επίσης από επιστολές του ιδίου, όπου καταθέτει τις απόψεις του για την εκπαίδευση, την οργάνωση των σχολείων, αλλά και τις δυσκολίες που συναντά ως προς την αποδοχή τους. Η τέταρτη ενότητα, όπως σας είπα, είναι αφιερωμένη στις εκδόσεις των έργων του που φυλάσσονται στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Μου διέφυγε να σας πω στην αρχή, γιατί πήγα κατευθείαν στο διάγραμμα της παρουσίασης, είναι ότι δεν είναι αμιγώς υπηρετικού περιεχομένου η σημερινή ομιλία σε σχέση με τα άλλα. Έχει βέβαια πάρα πολλά στοιχεία. Εδώ απλώς προσπαθούμε να συνδέσουμε όψεις της προεπαναστατικής περίοδου με κάποιες αρχαιακές ψηφίδες για να αποτυπωθεί στο τέλος μια συνολική εικόνα αυτής της περίοδου κατά το δυνατό. Έτσι δεν είναι δυνατόν μέσα σε μια διάλεξη να γίνει αυτό, σε μια ομιλία. Ο Ιωάννης Μιλαράς, λοιπόν, που θα μας πει μετά η κυρία Κουρμαντζή που γεννήθηκε, έχει συνδεθεί με τα Ιωάννινα, αφού μεγάλωσε και σπούδασε σε αυτή την πόλη. Ήταν άλλωστε η πατρίδα του πατέρα του, αν δεν κάνω λάθος, και του παππού του, ωραία. Σπούδασε στην Ιταλία, έγινε γιατρός του Αλίπασά και κατάφερε να κερδίσει την εύνοιά του. Ο Βιλαράς διατηρούσε επικοινωνία με σημαντικούς παράγοντες πνευματικούς των Ιωαννίνων, όπως και ο Αθανάσιος Ψαλίδας, υπάρχουν σχετικά τεκμήρια στην έκθεση, και υπήρξε προοδευτικός και ορθολογιστής, επηρεασμένος και εκείνος από τον ευρωπαϊκό διαφωτισμό. Το έργο του, είναι μια επιστολή του προς τον Ψαλίδα με το σύστημα που θα σας πω τώρα. Το έργο του λοιπόν είναι εξαιρετικά σημαντικό, καλλιεργημένος και πολυμαθής, έγραψε λυρικά και σατυρικά ποίηματα, καθώς και έμετρους μύθους, τα πρότυπα του Εσώπου και του Λαφοντέν. Ο Βιλαράς ήταν από τους πρώτους ποιητές της νεοελληνικής ιστορίας και θεμελίωσε τις βάσεις της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Αγωνιζόταν για την αναγέννηση του ελληνικού έθνους με όλες του τις δυνάμεις. Κατήργησε την ιστορική ορθογραφία και πρότεινε τη φωνητική ορθογραφία, δείγμα της είναι η επιστολή που βλέπετε στην οθόνη. Την εφάρμοσε σε μερικά ποίηματα, αλλά και σε 2 μεταφράσεις κλασικών έργων. Ήταν ένας από τους πρωταγωνιστές του γλωσσικού ζητήματος. Το πιο γνωστό του έργο είναι η γραφή Ρωμαίου προς Ρωμαίων για τη γλώσσα τους, το οποίο αφιέρωσε στον προσωπικό του φίλο Αθανάσιο Ψαλίδα και τυπώθηκε το 1814. Η εκδοχή που παρουσιάζεται εδώ είναι χειρόγραφη του 1820. Δεν γνωρίζω ποιος την έχει γράψει. Δεν ξέρω αν επειδή αυτά τα χειρόγραφα ανήκουν στην ίδια ομάδα της συλλογής Βλαχογιάννη, που είναι και τα χειρόγραφα του Ψαλίδα, έχει γίνει κάποια μεταγενέστερη μεταγραφή. Αυτό είναι θέμα έρευνας. Πάντως, επειδή, όπως βλέπετε στο εξώφυλλο γράφει 1822, δεν κάνω λάθος νομίζω, 21, είναι δηλαδή πολύ μεταγενέστερη της έκδοσης του 14, πεδίων δόξης λαμπρών, να γίνει μια σχετική έρευνα. Μπορεί να πηγαίνει στο Σπάρκο, να είναι ο Αναστάσιος Σπάρκος εδώ στο Άμστερνταμ. Τι να σας πω. Στο συγκεκριμένο έργο είναι διατυπωμένες οι γλωσσικές και ορθογραφικές του πεποιθήσεις, οι οποίες ήταν εξαιρετικά ριζοσπαστικές, όχι μόνο για την εποχή εκείνη, αλλά και σήμερα. Μετέφρασε επίσης την αρχαία ψευτοομηρική βατραχομοιομαχία, και αυτό το χειρόγραφο, ότι, για να μην επαναλαμβάνομαι, το σύνολο των τεκμηρίων που προβάλλεται σήμερα προέρχεται από τα Γενικά Αρχεία του κράτους. Ένα λοιπόν αντίγραφο αυτής της μετάφρασης βλέπετε στην οθόνη. Από τα ποίηματά του ξεχωρίζουν τα σατυρικά, σάτυρα κατά καλογύρων,
ένα ποίημα, φαντάζομαι, αρκετά ανατρεπτικό. Και στη συλλογή Βλαχογιάννη έχουν διασωθεί επίσης χειρόγραφα γεωγραφίας. Αυτό είναι ένα μεταγενέστερο χειρόγραφο του 1822, η Μητελές, που επιγράφεται ως γεωγραφία για παιδιά. Επίσης, αντικείμενο έρευνας κατά τη γνώμη μου. Ένα χειρόγραφο γεωγραφίας με τίτλο «Αφρική», Γιάννενα 1814, ένα για την Ασία, επίσης, του 1814. Υπάρχει και άλλο ένα για την Αμερική, επίσης του 2014. Και τα άλλα δύο χειρόγραφα που αποδίδονται στο Βιλαρά είναι η γραφή του ιδίου προς τον δάσκαλο της πατρίδας του και τα ερωτικά, τα οποία είναι χρονολόγητα, τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Ολοκληρώνοντας με το Βιλαρά, μία άλλη ψηφίδα αρχαιακή, τον ΓΑΚ, είναι μια χειρόγραφη επιστολή, αυτόγραφη κιόλας, του Κοσμά του Ετωλού. Ο Κοσμάς ο Ετωλός ανήκει στους πρώτους Έλληνες διαφωτιστές, κατάγεται από την Ετωλία. Υπήρξε μαθητής του Βουλγάρεως και λαϊκός δάσκαλος της τουρκοκρατίας, όπως τον αποκαλούσε ο Καπαθήτα Δημαράς. Ο Κοσμάς γύριζε την Ελλάδα διδάσκοντας τους ανθρώπους της υπαίθρου σε απλή, ανεπιτίδευτη γλώσσα και προτρέποντάς τους στην ίδρυση σχολείων. Τις διδαχές του τις αυτοσχεδίαζε και στη συνέχεια τις κατέγραφαν αφοσιωμένοι ακόλουθοί του. Σύμφωνα με τον Λίνο Πολίτη, ο Κοσμάς μπορεί να θεωρηθεί πρόδρομος για την αφύπνιση του γένους, όπως και ο Ρήγας. Το 1779 συνελήφθη από τις Οθωμανικές αρχές και εκτελέστηκε. Σε αυτό το μικρό ίχνος παρουσίας, που βλέπετε εδώ, παρουσίας του, γράφεται εξής. Είναι μια επιστολή που απευθύνεται στους κατοίκους της Πρέβεζας και χρονολογείται το 1779. Αναφέρει λοιπόν: «Ευγενέστατοι αγαπητοί μου αδελφοί, οι κατοικούντες στην χώραν Πρέβεζαν, σας ασπάζομαι και παρακαλώ τον Άγιον Θεόν για την ψυχική και σωματική σας υγεία. Εγώ, αδελφοί μου, ως δούλος του Χριστού του Θεού ημών ανάξιος, περιεχόμενος και διδάσκων το κατά δύναμιν τους χριστιανούς, ήλθα και εδώ και βλέποντας ότι δεν έχετε σχολείων, επαρακίνησα τους χριστιανούς και έδωσαν το κατά δύναμιν και προαίρεσιν δια των σχολείων σας. Πρέπει δε και η ευγένειά σας πάντας να βοηθάτε πάντοτε το σχολείον σας εξ ιδίων πόνων, ή κοινώς από την χώρα και από βακούφια, διαναλάβετε και παραθεού τον μισθό σας και τιμήν παρά ανθρώπης. Εγώ δε και εγώ χρεώστης να παρακαλώ τον Κύριον, τον ευλογούντα τα πάντα, να ευλογήσει την χώρα σας και το σχολείο και τα παιδιά σας και να σας αξιώσει να ζήσετε και εδώ καλά και θεάρεστα και να σας βάλει στον παράδεισο κλπ. κλπ. Επόμενη παρουσία σημαντικού ανδρός στα αρχαία των ΓΑΚ είναι τα χειρόγραφα του Πύρου του Θεταλού. Ο Διονύσιος Πύρος γεννήθηκε το 1774 ή 1777 στην Καστανιά των Τρικάλων και έμεινε όμως στην ιστορία ως ο Διονύσιος Πύρος ο Θεταλός. Το μεγάλο του ταξίδι ξεκινά από τα Τρίκαλα, πάει στον Τύρναβο, στη Μακεδονία, στο Άγιο Όρος, στη Λίμνο, στην Τένεδο, στη Θράκη. Αν αναλογιστεί κανείς για ποια εποχή μιλάμε, οι αποστάσεις που διανύονται θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολες. Το ταξίδι του ολοκληρώνεται στην πρώτη φάση με την άφιξή του στην Κωνσταντινούπολη, όπου συνεχίζει τις σπουδές του. Διδάσκεται μαθηματικά και φιλοσοφία και φυσική από τον Βενιαμίν το Λέσβιο και στη συνέχεια αναχωρεί για τυχείο, όπου συμπληρώνει τη μόρφωσή του με μαθήματα ρητορικής, θεολογίας και αστρονομίας, επιστρέφει στη Μικρά Ασία για να διδάξει, πηγαίνει στην Ιταλία, ξαναπηγαίνει στη Βιέννη πάλι για να εμπλουτίσει τις σπουδές του και ο επόμενος σταθμός, λόγω περιέργειας καθαρά, είναι η Αθήνα. Μετά από παρακίνηση του Μητροπολίτη Αθηνών Γρηγορίου του Τετάρτου του Λέσβιου, παρατείνει την παραμονή του στην πόλη. Ο ηγούμενος της Μονής Αγίων Ασωμάτων Διονύσιος Πετράκης τον πείθει να παραμείνει και να διδάξει ιατρική, φυσικές επιστήμες και φιλοσοφία. Παραμένει στην Αθήνα μέχρι το 1815. Ιδρύει το πρώτο επιστημονικό σχολείο, από όπου αποφύτησαν οι πρώτοι γιατροί, ενώ παράλληλα υλοποιεί ένα βοτανικό κήπο, δεν μπορώ να βρω τώρα το κατάλληλο ρήμα, έχει την πρωτοβουλία τέλος πάντων να λειτουργήσει ένας κήπος βοτανικός με 300 είδη φυτών.
Το 1815, λοιπόν, αποφασίσει να περιοδεύσει στον ευρύτερο ελλαδικό χώρο για ένα διάστημα 20 μηνών. Γράφει ο ίδιος. «Εκκίνησα και έκαμα την περιήγηση της Ελλάδος, η οποία μέχρι τούδε έμειναν ατύπωτος. 16 μήνας έκαμα εις την περιήγηση της Ελλάδος και πολλά εδαπάνησα εις την οδηπορία μου. Πλην έμεινα κατά πολλά ευχαριστημένος, ειδών τα πάντα. Η Μεγαρίδα, η Βιωτία, η Φωκίδα, η Αιτωλία, η Πελοπόννησος και τα νησιά Σπέτσες, Ύδρα, Πόρος, Κύθυρα, Σύρος και Τζιά, με τελικό προορισμό την Κωνσταντινούπολη, είναι η επόμενη σταθμή του. Το έργο του, περιήγηση της Ελλάδος και πόλεμοι αυτής αρχαίοι και νεότεροι, αποτελείται από 2 τόμους. Στον πρώτο τόμο περιέχονται η εισαγωγή, η γενική καταγραφή της Ελλάδος, οι αρχαίοι και οι νεότεροι πόλεμοι αυτής, αττικά και ελευσινιακά, μεγαρικά, βιωτικά και βοϊκά, λεβαδιακά, λοκρικά, φωκικά, ναυπακτιακά και τολικά. Στο δεύτερο τόμο περιλαμβάνονται τα κορινθιακά, σικιονικά, αχαϊκά, ηλιακά, αρκαδικά, μεσηνιακά, λακωνικά και ούτω καθεξής. Το δίτομο αυτό χειρόγραφο ανήκει επίσης στη Συλλογή Βλαχογιάννη των Γενικών Αρχείων του Κράτους. Είναι από τις πιο ελκυστικές συλλογές χειρογράφων που διαθέτουμε στα ΓΑΚ και την ενότητα της παιδείας την ολοκληρώνουμε με έναν χειρόγραφο ιατρικό κώδικα ο οποίος χρονολογείται στα τέλη του 18ου αιώνα και αυτός ανήκει στη Συλλογή Βλαχογιάννη. Είναι έργο ανώνυμου και πέρα από την ουσία του περιεχομένου του παρουσιάζει και αισθητικό και εικαστικό ενδιαφέρον, όπως βλέπετε. Περνάμε στη δεύτερη ζώνη της παρουσίασης, που είναι οι κοινότητες, και έχω επιλέξει κάποια παραδείγματα από αντίθετους κόσμους, τον ορεινό και τον νησιωτικό αυτής της περίοδου. Ξεκινώ βέβαια από το Σούλι. Η ιστορία του Σουλίου είναι ταυτόχρονα έμβλημα, μύθος και πραγματικότητα. Στα χωριά του Σουλίου ο πληθυσμός εκπροσωπείται από τους αρχηγούς καθεγένους. Οι Σουλιώτες συνιστούν ιδιότυπες ορεινές κοινότητες του Οθωμανικού κράτους. Από το καθεστώς της εσωτερικής οργάνωσης των ορεινών κοινοτήτων, το καθεστώς της εκτεταμένης αντεκδίκησης και της προστασίας των αόπλων από τους ένοπλους, έως τις δύσκολες σχέσεις που συντηρούν αυτές οι κοινότητες με άλλους θεσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και την ίδια την Οθωμανική διοίκηση. Καμιά φορά και με ξένες δυνάμεις, όπως ήταν η Βενετία, η Γαλλία και η Ρωσία. Η παρακολούθηση αυτών των σχέσεων αναδεικνύει άλλωστε και μια εντελώς διαφορετική εικόνα για τη λειτουργία του Οθωμανικού κράτους και τις κοινότητες των διαφορετικών πληθυσμών του. Η σύγκρουση των Σουλιωτών με τον Αλή Πασά οδήγησε στην αποδιάρθρωση της ορεινής κοινότητας. Η ιστορία τους αποκτά μια νέα συγκινητική διάσταση, όταν μετά την ήττα τους θα διασκορπιστούν ως πρόσφυγες στα Επτάνησα αρχικά και στην επαναστατημένη Ελλάδα λίγο αργότερα. Θα ενταχθούν έτσι μετά από νέες περιπέτειες στο σώμα και την ιδεολογία του ελληνικού κράτους, όπου και θα γνωρίσουν μια νέα εμβληματική ιστορία. Όσον αφορά την παρουσία του Σουλίου στα αρχεία, μπορείτε εδώ να δείτε το ημερολόγιο του Φώτου Τζαβέλα, το οποίο χρονολογείται το 1792. Είναι σε σχήμα 8. Είναι εξαιρετικά μικρό. Εδώ βλέπετε μία επιστολή του Φώτου Τζαβέλα προς τον Μπάλιο Χούσο το 1801. Ο Μπάλιος Χούσος ήταν τουρκαλβανός οπλαρχηγός από το Μαργαρίτη, ο οποίος έδρασε το 1821 και βλέπετε εδώ, αυτή είναι η σφραγίδα του, η προσωπική και η υπογραφή του. Φώτο Τζαβέλας γράφω, εδώ. Απευθύνεται λοιπόν στον Χούσο και του ζητά να του επιστρέψει ένα θηλυκό μουλάρι που του είχε δανείσει και είχαν παρέλθει 2-3 μήνες, οπότε δεν επεστράφει. Αλλά, ναι, και στέλνει κάποιον απεσταλμένο του να το παραλάβει. Ο τρόπος όμως που απευθύνεται είναι, εντάξει, είναι της εποχής, αλλά έχει και έτσι μια ιδιαιτερότητα. Λέει αδελφικός, σε γλυκοφυλλό στα μάτια και πίσω γράφει να παραδοθεί στα τίμια του χέρια. Δηλαδή φαίνεται ότι είχαν μεταξύ τους μια έτσι πολύ
στενή σχέση, αλλά παρόλα αυτά δεν τον εμπόδισε να του ζητήσει πίσω το μουλάρι. Ήτανε πολύ σημαντικό, ναι, για την εποχή. Επίσης, δύο χαρακτηριστικά δείγματα συμφωνητικών σουλιωτών είναι εξαιρετικά δυσανάγνωστα. Τα έχει διαβάσει μία συνάδελφός μας που ήταν παλιά στα ΓΑΚ, η κυρία Βάσο Ψημούλη, η οποία έχει βγάλει και μια πολύ ωραία διατριβή για το Σούλι. Είναι χωρίς αρχή, μέση, τέλος, δεν καταλαβαίνεις τις λέξεις, έχει μία έτσι ιδιότυπη γλώσσα, η οποία έχει δάνεια από άλλες γλώσσες, είχε μία δυσκολία. Λοιπόν, και το άλλο που βλέπετε είναι ένα πιστοποιητικό στα ρωσικά, καλών υπηρεσιών στον Νικόλαο Τζαβέλα, ο οποίος υπηρέτησε υπό τον Μπερεβό και όταν πια το 1807 αποστρατεύεται, του δίνεται αυτό το πιστοποιητικό για οποιαδήποτε χρήση ως τιμή Σένεκεν για τις υπηρεσίες που προσέφερε στο στράτευμα. Στον νησιωτικό χώρο θα ήθελα να ξεκινήσω με το παράδειγμα των Κυκλάδων. Η οργάνωση και λειτουργία των κοινοτήτων τη συγκεκριμένη περίοδο διέπεται από συγκεκριμένους κανόνες. Οι Κυκλάδες, περιοχή κατεξοχήν με υψηλό επίπεδο αυτοδιοίκησης, στις Κυκλάδες μάλλον, κυριαρχούσε η παρουσία των ναυτικών, των εμπόρων και των ιδιοκτητών. Ιδιαίτερα για την περιοχή των Κυκλάδων, τα νοταριακά αρχεία ως πηγή έχουν ευτυχώς διασωθεί σε ικανοποιητικό βαθμό. Τα συγκεκριμένα αρχεία, μαζί με τα φορολογικά τεκμήρια, φωτίζουν τη συγκρότηση και τις δομές των κοινωνιών στα νησιά του Αιγαίου, τις κοινωνικές και οικονομικές σχέσεις, αποτυπώνοντας τη φάση που περνούν από την λατινική στην Οθωμανική κυριαρχία ανάμεσα στο 17ο και στο 18ο αιώνα. Βρισκόμαστε ακριβώς στην περίοδο των διαδοχικών Οθωμανικών απογραφών και των φορολογικών μεταρρυθμίσεων που αφορούσαν τη γη και τον πληθυσμό των νησιών. Τα νοταριακά αρχεία προσφέρουν ένα προνομιακό πεδίο παρατήρησης, καθώς αποτυπώνουν ένα πλούσιο φάσμα χρόνων και διαρκειών στο εσωτερικό των νησιωτικών κόσμων. Στα ΓΑΚ έχουν διασωθεί και φυλάσσονται νοταριακοί κώδικες από την Πάρο, τη Μύκονο, την Κίμολο, την Άνδρο, τη Σύρο, την Άξο αλλά και τη Χίο, καθώς και μεμονωμένες συλλογές δικαιοπρακτικών εγγράφων. Εδώ βλέπετε ένα δείγμα νοταριακού κώδικα της Πάρου, ο συγκεκριμένος αφορά την Παρικιά, της Μυκόνου. Αυτή η σειρά ειδικά είναι δερματόδετη. Βλέπετε πώς είναι ανοιχτό και πώς είναι κλειστός ο τόμος και έχει μέσα εσωτερικά τις καταγραφές των διαθηκών ή πρικοσυμφώνων αναλόγως. Από τυχείο, με άλλη διάταξη και άλλη τυπολογία, άλλο σχήμα. Στην Ύδρα και στις Πέτσες, από τα τέλη του 18ου αιώνα, ο πληθυσμός εκπροσωπείται από πλειοκτήτες και πλοιάρχους. Στην Ύδρα συντάσσεται ο πρώτος ναυτεμπορικός νόμος στις 20 Ιανουαρίου του 1803. Υπογράφεται, φέρει τη σφραγίδα, του Γεωργίου Βούλγαρη. Ο Γιώργος Βούλγαρης διορίστηκε διοικητής του νησιού από τους Οθωμανούς, διότι είχαν προηγηθεί πάρα πολλές ταραχές, πάρα πολλές εσωτερικές έρηδες και έπρεπε να επιβληθεί μια τάξη. Ο Βούλγαρης είχε φιλικές σχέσεις με τους Οθωμανούς, αλλά είχε και μία αποδοχή από τους ίδιους τους Ιδραίους. Θεωρήθηκε λοιπόν ως ο πιο κατάλληλο άτομο για αυτή τη θέση, καθώς είχε ήδη 24 χρόνια επιτυχημένης υπηρεσίας στον Οθωμανικό στόλο, απολάμβανε της εμπιστοσύνης των Οθωμανών, αλλά και του σεβασμού των Ιδραίων, εγκαταστάθηκε στην Ύδρα στα τέλη Δεκεμβρίου του 1802 και έδωσε τέλος στις έρηδες με μία σειρά μέτρων, όπως ήταν ο διορισμός των νέων προεστών, η σύσταση πολιτοφυλακής, η αμνηστία, αλλά και η αυστηρή τιμωρία όσων δεν συμμορφώθηκαν με τις εντολές του. Παράλληλα, ένα διάστημα διετέλεσε τοποτηρητής Σπετσών και Πόρου. Ο συγκεκριμένος λοιπόν ναυτεμπορικός νόμος
ξεκινά ως εξής. Δια του παρόντος γράμματος γίνεται δήλων ότι εδόθη εξαιτίας των παρελθόντων πολέμων, δηλαδή και της αταξίας που επικρατούσε, από τον Καπουδάν Εφέντη διορίστηκε ο κύριος Γιώργης, όπως τον λένε. Με την ανάγνωση λοιπόν της φραγίδας, το ΓΒ, και προκύπτει ότι πρόκειται για τον Γεώργιο Βούλγαρη. Το δίκαιο, που είναι και ο δικός μου τομέας κάπως. Θεμελιώδης έκφανση της οργάνωσης και της επιβίωσης της ελληνικής κοινωνίας στη διάρκεια της Οθωμανικής κατάκτησης αποτελεί το δίκαιο που διέπει τις σχέσεις μεταξύ των υποδούλων και οι τρόποι με τους οποίους εκφράζεται μέσα από τις κωδικοποιήσεις του. Είναι γνωστό ότι οι κωδικοποιήσεις αυτές που διαδόθηκαν ευρύτατα έχουν κατά κανόνα συμπιληματικό χαρακτήρα και αποτέλεσαν προϊόν της ανάγκης να καλυφθεί το κενό που δημιουργήθηκε στον τομέα της απονομής δικαιοσύνης. Το περιεχόμενό τους αντλείται κυρίως από πηγές ή θεσμούς των χρόνων που προηγήθηκαν ή ακολούθησαν την άλωση. Άλλωστε, και μετά την κατάλυσή της, το Βυζαντινό δίκαιο, το δίκαιο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, διατήρησε τη σημασία του για τη ρύθμιση μεγάλου αριθμού ενόμων σχέσεων. Μεγάλος όμως αριθμός αυτών των πονημάτων διασώζει προσθήκες εθνικού δικαίου και αυτό είναι το πιο σημαντικό, πώς δηλαδή διασώζονται αυτές οι συνήθειες του λαού και τελικά κατορθώνουν να γίνουν από άγραφο δίκαιο, εθιμικό, να ενταχθούν στο κόρπους ενός κωδικοποιημένου νομικού πονήματος. Οι προσθήκες λοιπόν αυτές είναι εξαιρετικά σημαντικές. Από τις σημαντικότερες κωδικοποιήσεις είναι ο νομοκάνονας του Μανουήλ Μαλαξού. Συντάχθηκε το 16ο αιώνα, αντλώντας διατάξεις από το Ζωναρά, αλλά έφτασε να ισχύει μέχρι και το 19ο. Αντλώντας, επανέρχομαι, διατάξεις από το Ζωναρά, το νομοκάνονα σε 14 τίτλους, και το Ματθαίο Βλάσταρη, το Σύνταγμα κατά στοιχείων. Είναι νομικό εγχειρίδιο το οποίο είχε ευρύτατη διάδοση και κυριάρχησε στον ελληνικό χώρο μέχρι τα τέλη του 18ου αιώνα. Συνταγμένο ad hoc σε δημόδη γλώσσα, με ιδιαίτερη αιμονή στις διατάξεις του οικογενειακού δικαίου, που ήταν και το κυριότερο αντικείμενο της δικαιοδοσίας των δικαστών που το χρησιμοποίησαν, ήταν φυσικό να διαδοθεί όσο κανένα άλλο αντίστοιχο έργο. Στις όψεις της καθημερινής ζωής, οι οποίες κατά τη γνώμη μου συνδέονται και με τους περιηγητές, οι περιηγητές ανακαλύπτουν εκ νέου την Ανατολή και την κλασική γη. Το 18ο αιώνα, ο δεσμός της καταγωγής της αρχαίας Ελλάδας και της νεότερης Ευρώπης έχει ήδη σφυριλατηθεί. Η ευρωπαϊκή ταυτότητα αναζητεί τις δικές της συμβολικές και ιστορικές αναφορές. Αυτός ο δεσμός που τοποθετεί με στέρεο τρόπο την αρχαία Ελλάδα στο δρομολόγιο της ευρωπαϊκής προόδου θα αξιοποιηθεί από τους υπόδουλους Έλληνες για να προσετεριστούν δικαιωματικά σχεδόν την ευρωπαϊκή ταυτότητα. Υπό την ιδιότητα των απογόνων των αρχαίων Ελλήνων, οι Έλληνες της προεπαναστατικής περίοδου απλοποιούν με μαγικό σχεδόν τρόπο το σύνθετο αίτημα της συμμετοχής τους στην οικογένεια των πολιτισμένων εθνών της Ευρώπης, παρά το γεγονός ότι ζούσαν σε συνθήκες ανελευθερίας και έλλειψης αυτονομίας. Οι όψεις λοιπόν της καθημερινής ζωής της περίοδου προβάλλονται μέσα από τα κείμενα των περιηγητών και τις αναπαραστάσεις που τα συνοδεύουν. Χαρακτηριστικά δείγματα αυτής της προβολής μπορεί κανείς να αντλήσει από τη συλλογή χαρακτικών των Γενικών Αρχείων του κράτους. Πολυάριθμα θέματα αποτυπώνονται στις ξυλογραφίες, χαλκογραφίες, λιθογραφίες ή τα σχέδια, τα οποία παρά τις αναπόφευκτες διαμεσολαβήσεις του δημιουργού τους, εμπλουτίζουν τις πληροφορίες μας για τις συγκεκριμένες παραστάσεις. Πρόκειται, θα μπορούσαμε να πούμε, για μια μορφή φωτογραφικής αναπαράστασης της εποχής και των ανθρώπων της, του τοπίου, που εμπλουτίζει τα κείμενα των περιηγητών. Προσφυλή θέματα των δημιουργών τους αποτελούν οι σκηνές της καθημερινής ζωής, η ενδυμασία, οι αρχαιότητες, τα τοπία.
Θα ήθελα εδώ να επισημάνω ότι τα περισσότερα από αυτά τα χαρακτικά έχουν αποσπαστεί από βιβλία, δηλαδή έχουν ακόμα και την ένδειξη της σελίδας. Αυτό ήταν μια κακή συνήθεια, είτε γινόταν επίτηδες, δηλαδή για να πουλήσουν κάποιοι χωριστά αυτά τα εικαστικά, ας πούμε, έργα από τα βιβλία, είτε γιατί ήταν και μια συνήθεια παλαιότερα, πάντως έχουν αποσπαστεί, δεν είναι αυτόνομα έργα. Στον αντίποδα των παραπάνω, επισημαίνουμε, μάλλον η ίδια περίοδος χαρακτηρίζεται και ως η εποχή των μεγάλων αρπακτικών. Η δίψα για τις αρχαιότητες εκμεταλλεύτηκε τη συγκυρία και η αρχαιοθυρία εντάχθηκε στις περιόδους των πολεμικών σειράξεων, ιδίως εντάθηκε στις περιόδους των πολεμικών σειράξεων, ιδίως στις περιπτώσεις εκείνες που σημειώθηκαν εισβολές και κατοχές ορισμένων περιοχών με αρχαιολογικό πλούτο. Οι αρχαιότητες και τα έργα τέχνης αποτελούσαν πάντοτε πολύτιμα λάφυρα. Οι Έλληνες διεκδικούν από τους περιηγητές την κληρονομιά τους. Η σύλληση των αρχαιοτήτων αντιμετωπίζεται με εξαιρετικά κριτική ματιά, με αποτέλεσμα να ξεκινήσει μέσα από διεργασίες της λαϊκής ευαισθησίας η διαδικασία διασύνδεσης του λαϊκού στοιχείου με τους αρχαίους προγόνους. Η διασύνδεση αυτή καλλιεργήθηκε συστηματικά από τους λόγιους του διαφωτισμού και θα αποτελέσει τον κοινό πυρήνα της νεοελληνικής αυτοσυνειδησίας στις παραμονές της Επανάστασης του 1821, όταν συντελείται το πέρασμα από το γένος στο έθνος. Διερμηνεύοντας τα 1815 την κοινή συνείδηση της εποχής, ο Αθανάσιος Ψαλίδας δεν θα διστάσει, σύμφωνα με τα όσα κατέγραψε στο ημερολόγιό του ο συνοδός του Λόρδου Βύρωνα, Hope House, να θέσει μια υποθήκη στα τεκμήρια της εθνικής ιστορίας. Εσείς οι Άγγλοι μας παίρνετε τα έργα των προγόνων μας, να τα φυλάξετε καλά. Εμείς οι Έλληνες θα έρθουμε μια μέρα να σας τα ξαναπάρουμε. Η απόσπαση των κλιπτών του Παρθενών από τον Έλγιν είχε συντελεστεί βέβαια αρκετά χρόνια πριν. Εδώ επέλεξα να σας δείξω ένα πολύ μεταγενέστερο τεκμήριο. Είναι μία αναφορά του 1836, είναι της Οθωνικής περίοδου, του Ιάκου Βουρίζου, Υπουργού Δημοσίας Εκπαιδεύσεως, που ήταν τότε και είχαν και τις αρχαιότητες στην αρμοδιότητά τους, του Ιάκου Βουρίζου, προς τον Όθωνα, λέγοντάς του, μάλλον κάνει μία αναφορά για ένα ταξίδι που έχει γίνει στο Βρετανικό Μουσείο. Ο Όθωνας έστειλε απεσταλμένους του να κάνουν αυτοψία και καταγράφονται ακόμη και οι αριθμοί, οι αύξοντες αριθμοί των εκθεμάτων, των μαρμάρων του Παρθενώνα, τα οποία φιλοξενούνται ακόμα στο Βρετανικό Μουσείο. Και αυτή η αναφορά, την οποία έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά και έχει εκδοθεί σε μία έκδοση των ΓΑΚ που κάναμε για την Ακρόπολη, που δυστυχώς έχει εξαντληθεί, είναι 8σέλιδη και είναι καταπληκτική, γιατί έχει πραγματικά τεκμηριωμένο όλο το ιστορικό. Αναφέρεται, εδώ σας έχω κάνει ένα focus στην περίοδο που ο Έλγιν απέσπασε αυτά τα μάρμαρα, χωρίς όμως την επίσημη άδεια του Βρετανικού κράτους. Δεν έχει σημασία αν μετά αυτό έγινε εθνική υπόθεση των Άγγλων. Έδρασε μόνος του, χωρίς αυτό το περίφημο φιρμάνι που λέγεται ότι υπήρχε. Απλώς ο ίδιος κάποιους δωροδόκησε, πήρε μία άδεια και μάλιστα λέει ο Ρίζος ότι δεν πήρε αυτά που ήταν πεσμένα, που είχαμε συμφωνήσει, γιατί είχαν πέσει κάποια κάτω, αλλά πήγε και έκανε αφαίρεση από τη ζωφόρο και βέβαια δεν πήρε μόνο αυτά. Και τέλος πάντων είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, δηλαδή αξίζει τον κόπο να τη διαβάσει κανείς. Και είναι μία από τις περιπτώσεις που θεωρούμε εμείς, τουλάχιστον στα γενικά αρχεία του κράτους, ότι το κράτος πρέπει να, τώρα κάνω μια μικρή παράγραψη, να επιστρέφει στα αρχεία του για να αποδεικνύει τα δικαιώματά του. Δηλαδή, όταν γίνεται όλη αυτή η φασαρία για την Ακρόπολη και υπάρχουν αυτά τα τεκμήρια, πρέπει και η ίδια η πολιτεία να εκμεταλλεύεται την ύπαρξή τους. Αυτά δεν τα λέμε εμείς, τα λέει ο τότε υπουργός της εποχής, οπότε προφανώς λέει και την αλήθεια. Και δεν είναι μόνο αυτό το τεκμήριο. Υπάρχει ολόκληρος φάκελος στην Οθωνική περίοδο που επιγράφεται η Ακρόπολη των Αθηνών και έχει και τις διεκδικήσεις και τις προσπάθειες που γίνανε
και τις προσπάθειες που έγιναν για την αποκατάσταση του μνημείου επί Όθωνα. Δηλαδή είναι πραγματικά ένας πολύ ενδιαφέρον φάκελος. Επιστρέφω στην παρουσίαση με τους χάρτες. Οι χάρτες είναι μια κατηγορία πηγών από την οποία πράγματι μπορούν να αντληθούν πάρα πολλές πληροφορίες. Φέρουν τα δικά τους χαρακτηριστικά γνωρίσματα, τόσο από επιστημονική όσο και από εικαστική άποψη, αντανακλώντας το ύφος και τα καλλιτεχνικά ρεύματα της εποχής που φιλοτεχνήθηκαν. Και είναι προφανές ότι προϊόντος του χρόνου γίνονται περισσότερο ακριβείς από επιστημονική άποψη. Όσον αφορά τη χαρτογράφηση του ελληνικού χώρου, από το 15ο έως και τον 16ο αιώνα, είναι γνωστό ότι από νωρίς οι χαρτογράφοι εκδήλωσαν το αυξημένο ενδιαφέρον τους τόσο για τις νησιωτικές, όσο και για τις ηπειρωτικές περιοχές του ελλαδικού χώρου. Η λεκάνη της Ανατολικής Μεσογείου ήταν για πολλούς αιώνες το κέντρο ενδιαφέροντος του ευρωπαϊκού κόσμου. Επομένως, τα ταξίδια προς την Ελλάδα ήταν φυσική συνέπεια, όπως και η χαρτογραφική αποτύπωση της περιοχής. Η Ανατολική Μεσόγειος είχε κεφαλαιώδη σημασία για τις ευρωπαϊκές ναυτικές δυνάμεις στο μεταξύ τους αγώνα για την απόκτηση της πολιτικής και εμπορικής ηγεμονίας με την εξασφάλιση του ελέγχου των θαλάσσιων δρόμων προς την Αιγής και από Ανατολή. Γι' αυτό το λόγο, η αποτύπωση της ελληνικής ακτογραμμής και του ελληνικού αρχιπελάγους υπήρξε κύριο θέμα της χαρτογραφίας. Το ενδιαφέρον αυτό συνδέεται επίσης με την αναβίωση της ελληνικής κουλτούρας και την άνθηση των κλασικών σπουδών, τόσο κατά τη διάρκεια όσο και μετά την αναγέννηση. Θα ήθελα να κάνω μια ειδική αναφορά στο ιστορικό αφήγημα του Αβά Ζαν-Ζακ Μπαρτελεμί, το ταξίδι του νέου ανάχαρση στην Ελλάδα. Κυκλοφόρησε τις παραμονές της Γαλλικής Επανάστασης και έδρασε με τρόπο καταλυτικό στις συνειδήσεις. Το έργο αυτό, κάτω από το ένδυμα της περιήγησης ενός νεαρού Έλληνα σκύθη στην Ελλάδα, ανάμεσα στη μάχη των Λεύκτρων και στη μάχη της Χερόνιας, ήταν ένα από τα πρώτα ιστορικά μυθιστορήματα, το οποίο συνέβαλε στην ανάπτυξη του φιλελληνισμού στη Γαλλία. Προκειμένου να βοηθηθεί η ανάγνωση του νέου ανάχαρση, ο ελληνιστής γεωγράφος Jean-Denis Barbier du Bocage ανέλαβε να εκπονήσει ένα ιστορικό και γεωγραφικό άτλαντα της Ελλάδας των χρόνων που πραγματεύονταν το βιβλίο. Το ταξίδι του νέου ανάχαρση στάθηκε μια από τις μεγαλύτερες εκδοτικές επιτυχίες της εποχής και μεταφράστηκε στα ελληνικά από τον Ρήγα. Στο πλαίσιο της ελληνικής έκδοσης του Ανάχαρση, ο Ρήγας εξέδωσε την ίδια χρονιά την περίφημη Χάρτα της Ελλάδος. Η χάρτα τυπώθηκε το 1797 στο τυπογραφείο του Ιάκωβου Νίτ στη Βιέννη, σε χάραξη Φραντς Μίλλερ. Όπως δηλώνεται από τον ίδιο, η χάρτα επικοινωνεί με τον Άτλαντα του Μποκάζ. Υπενθυμίζουμε ότι από τους πρώτους μήνες της παραμονής του στη Βιέννη, ο Ρήγας εκδίδει την επεπεδογραφία της Κωνσταντινουπόλεως το 1796, έργο που αργότερα εντάχθηκε στη χάρτα, ενώ στις αρχές του 1797 εκδίδει τον χάρτη της Βλαχίας. Η επιτυχία αυτών των χαρτών οδήγησε και σε παραγγελίες άλλων έργων. Ο Ρήγας είναι ο μοναδικός Έλληνας χαρτογράφος του 18ου αιώνα και συνδέθηκε με τη χαρτογραφία του γένους. Στα Γενικά Αρχεία του κράτους φυλάσσεται ένα από τα σωζόμενα αντίτυπα της χάρτας και είναι και ένα από τα σημαντικά τεκμήρια που διαθέτουμε. Υπάρχει βέβαια και στο χώρο της Ωνασίου Βιβλιοθήκης στην είσοδο μια επιτύχια ανάρτηση ενός αντιτύπου, μπορείτε να την δείτε. Πρόκειται, όπως είπα, για ένα από τα λίγα σωζόμενα αντίτυπα που έχουν καταγραφεί και φυλάσσονται σε βιβλιοθήκες ή αρχεία. Όσα αντίτυπα έχουν διασωθεί χαρακτηρίστηκαν το 1998 ως διατηρητέα μνημεία με απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού. Ενδιαφέροντα στοιχεία σχετικά με το ιστορικό της πρόσκτησης του αντιτύπου της χάρτας από τα Γενικά Αρχεία του κράτους περιγράφονται στο βιβλίο εισαγωγής των αρχείων. Η χάρτα αποκτήθηκε το 1958 αντί του ποσού των 12.000 δραχμών. Ιδιαίτερα σημαντική είναι η πληροφορία που παραδίδεται μέσω της εγγραφής του βιβλίου εισαγωγής σχετικά με τη διαδρομή του αντιτύπου.
Αναφέρεται ότι η χάρτα πωλήθηκε από την Εκατερίνη Βαλέτα Άνινου, απόγονο εγγονή, όπως δηλώνεται, του κόμητο Σάβα Άνινου, διοικητού της Κεφαληνίας, ίσον είχε σταλεί παρά του Ρήγα ο χάρτης ούτως. Ο Σάβας Άνινος γεννήθηκε το 1742 και πέθανε το 1812, γόνος μεγάλης ιστορικής οικογένειας της Κεφαλονιάς, η οποία ήταν διηρημένη σε διάφορους κλάδους και εγγεγραμμένη στο Λίμπρο ντ'Όρο. Ένας από τους κλάδους της οικογένειας έλαβε το 1691 τον τίτλο του κόμητος. Εδώ βλέπετε πώς καταγράφεται στο βιβλίο εισαγωγής μας η χάρτα. Χάρτε του Ρήγα Φεραίου, διαστάσεων. Είναι εξαιρετικά μεγάλη, δηλαδή όταν ανοίξει είναι ένας τόμος δεμένος. Τα φύλλα είναι μία τυπολογία από αυτές που απαντώνται. Η χάρτα είναι ή όλη ενωμένη σε τεράστιο χάρτη ή δεμένη σε βιβλίο, σε τόμο. Εμάς είναι η δεύτερη περίπτωση, ο χάρτης είναι σε τόμο και σε άνοιγμα φτάνει στο 1,60. Αν δεν κάνω λάθος, είναι 85 εκατοστά το θέμα, το κυρίως θέμα. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω. Αυτό λοιπόν που κάνει ξεχωριστή τη δική μας χάρτα είναι ότι αντί για 12 φύλλα έχει 13. Έχει ένα επιπλέον φύλλο, είναι στο κύριο σώμα, έχει σειραφεί χωρίς αρρύθμιση, ως αρχικό φύλλο, ο χάρτης της Μολδαβίας, ο οποίος φέρει τον τίτλο «Γενική χάρτα της Μολδοβίας και μέρος των γειτνιαζουσών αυτή επαρχιών παρά του Ρήγα Βελεστιλή Θεταλού, εκδοθήσαν χάρη Ελλήνων και Φιλελλήνων». Η Γενική Χάρτα της Μολδαβίας αποτελεί έναν από τους δύο χάρτες των παραδουνάβιων ηγεμονιών που τύπωσε ο Ρήγας. Ο συγκεκριμένος χάρτης περιλαμβάνει τη Μολδαβία με όρια την Κριμαία και τον Εύξηνο Πόντο στα ανατολικά, το βόρειο τμήμα της Βλαχίας και της Βεσαραβίας στα νότια, την Τρασιλβανία στα δυτικά και τη Ρωσική Πολωνία στα βόρεια. Ιδιαίτερα λεπτομερής με ονόματα τοπονυμίων και σύμβολα, χωρίς υπόμνημα όμως που να τα εξηγεί, είναι αφιερωμένο στον Αλέξανδρο Καλιμάχη, ηγεμόνα της Μολδαβίας. Επισημαίνουμε εδώ ότι η αρχική βιβλιοθεσία της διατηρείται μέχρι σήμερα. Η ψηφιακή αναπαραγωγή της χάρτας, όπως και όλη η συλλογή χαρακτικών, έχει ψηφιοποιηθεί στο πλαίσιο προγράμματος κοινωνίας πληροφορίας και είναι αναρτημένη στο διαδίκτυο και αυτό διευκολύνει και την πρόσβαση σε αυτού του είδους τα τεκμήρια, διότι είναι εξαιρετικά ευαίσθητα και βέβαια δεν μπορούν να διακινηθούν στον χώρο του αναγνωστηρίου. Οι τέχνες. Οι αισθητικές προτιμήσεις του τουρκοκρατούμενου ελληνισμού εξακολουθούν να είναι προσιλωμένες στην τέχνη του Βυζαντίου, όπως υπήρξαν και όλη την περίοδο μετά την άλωση, αλλά και πάντα με επαφή και προσαρμογή στις αλλαγές των καιρών. Τα δύο μεγάλα κέντρα της Ορθοδοξίας, το Πατριαρχείο και το Άγιο Όρος, δεν θα παραμείνουν ανεπηρέαστα από τις κοινωνικές και πνευματικές ζυμώσεις του ελληνισμού, τη βαθμιαία παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τη δυναμική παρουσία των Ρώσων και των Γάλλων και την εισρωή των ιδεών του διαφωτισμού. Θα σταθούμε εδώ σε δύο χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Το χειρόγραφο περιζωγραφίας του 1781 είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό χειρόγραφο που επίσης περιέχεται στη συλλογή Βλαχογιάννη, συνταγμένο μισόν αιώνα μετά από ένα άλλο εξαιρετικά σημαντικό χειρόγραφο με τίτλο «Τέχνης ζωγραφίας», το οποίο αποδίδεται στον Παναγιώτη Δοξαρά, περιέχει κείμενα τόσο θεωρητικού όσο και πρακτικού χαρακτήρα. Τα συγκεκριμένα χειρόγραφα χρησιμοποιήθηκαν στην αγιογραφία και όχι μόνο. Στις αρχές του 18ου αιώνα, μεταξύ Μοριά, Επτανήσων και πιθανότητα Βενετίας, ο ζωγράφος και στρατιωτικός Παναγιώτης Δοξαράς μετέφρασε στα ελληνικά τις πραγματείες περιζωγραφίας του Λεωνάρντο Νταβίντσι και του φλωρεντιανού ουμανιστή Λεόν Μπατίστα Αλμπέρτη, κείμενα που συγκαταλέγονται στις σημαντικότερες πηγές της ιστορίας της ευρωπαϊκής τέχνης. Παράλληλα, εξελίνησε χιλιάδες ονόματα ζωγράφων που περιλαμβανόταν στο πρώτο καλλιτεχνικό λεξικό, όπως κυκλοφόρησε στα ελληνικά το 1719. Ο Δοξαράς συγκέντρωσε τις μεταφράσεις αυτές
καθώς και κάποια μικρότερα κείμενα σε ένα εικονογραφημένο χειρόγραφο με τον τίτλο «Τέχνης ζωγραφίας», το οποίο άγνωστο για ποιους λόγους δεν εκδόθηκε ποτέ και διασώθηκε σε 2 αντίγραφα. Ένα στη Μαρκιανή Βιβλιοθήκη της Βενετίας, το οποίο είναι πληρέστερο, και ένα στη Βιβλιοθήκη της Ελλάδος, το οποίο και εκδόθηκε από τις Πανεπιστημιακές Εκδόσεις Κρήτης. Η πρωτοβουλία του Δοξαρά, ο οποίος συνήθως προσδιορίζεται ως πρώτος νεοέλληνας ζωγράφος ή ως μεταβυζαντινός που έγινε δυτικός, εκτός ότι συνιστά μια δυνατή παρέμβαση στο καλλιτεχνικό γίνεσθε των ελληνόφωνων πληθυσμών, τόσο σε θεωρητικό όσο και σε τεχνικό επίπεδο, παρουσιάζει ένα επιπλέον γενικότερο ενδιαφέρον. Ως προς τη γλώσσα που χρησιμοποιήθηκε, καθώς μεταγλωτίστηκαν για πρώτη φορά λέξεις που αντιστοιχούσαν σε όρους και έννοιες χωρίς αναλογία στον κόσμο για τον οποίο προορίζονταν οι μεταφράσεις, και ως προς τη διάχυση θρησκευτικών και με την ευρεία έννοια πολιτικών ιδεών από το δυτικό στον ανατολικό ορθόδοξο κόσμο. Ας σημειωθεί τέλος, ειδικά για την πραγματεία του Ντα Βίντσι, ότι η μετάφραση του Δοξαρά είναι από τις πρώτες που εκπονήθηκαν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο και ότι παραμένει ακόμα η μόνη διαθέσιμη στην ελληνική γλώσσα. Το συγκεκριμένο χειρόγραφο των ΓΑΚ περιέχει εκτεταμένα αποσπάσματα από την αλληλογραφία, από την πραγματεία του Ντα Βίντσι, στη μετάφραση των οποίων καθίσταται σαφές ότι ο συντάκτης είχε υπόψη του και προοφθαλμών τη μετάφραση, όπως και την εικονογράφηση του Δοξαρά. Η διπλωματική έκδοση του συγκεκριμένου χειρογράφου προετοιμάζεται από τις Πανεπιστημιακές Εκδόσεις Κρήτης και αυτό μετά την παραχώρηση της αναπαραγωγής του από τα Γενικά Αρχεία του κράτους. Η δεύτερη περίπτωση που θα ήθελα να σας δείξω είναι ένα χαρακτηριστικό δείγμα, είναι χαλκογραφίες από το Άγιο Όρος. Είναι χαραγμένες από απλοϊκό τεχνίτη. Εκτιμάται ότι έχουν δημιουργηθεί γύρω στο 1770 και τα συγκεκριμένα έργα θεωρούνται από τα πρώτα που έχουν χαραχθεί στο Άγιο Όρος. Ολοκληρώνω το κομμάτι των τεχνών με ένα χειρόγραφο μουσικής, το οποίο εδώ και 2 μέρες έτσι το κοιτάω με άλλο μάτι. Το συγκεκριμένο χειρόγραφο με τους συναδέλφους που κάναμε την επιλογή του υλικού για τα 100 χρόνια των Γενικών Αρχείων του κράτους αποτελούσε ένα από τα εκθέματα. Το είχαμε επιλέξει τόσο για την τυπολογία του, όσο και για τη ζωγραφιά που έχει. Έχει έτσι μια έχει ένα αισθητικό ενδιαφέρον. Στους στίχους όμως, έχει στίχους, δεν μπορώ να καταλάβω Τούρκα είσαι για Ρωμιά, για Εγγλέζα, για Φραντσέζα και έχεις τόση ομορφιά. Αυτό έχει συμπεριληφθεί στη Γυφτοπούλα στο Χαμάμ. Αυτά. Το 1934 όμως, 1934. Επίσης, κάποιος ο οποίος ασχολείται με όλα αυτά, ας εξιχνιάσει αυτό το μυστήριο για τη μεταφορά αυτών των στίχων. Λοιπόν, και το κύριος θέμα, τέλος πάντων, η τελευταία ενότητα, η προετοιμασία της Ελληνικής Επανάστασης. Το τελευταίο, λοιπόν, μέρος της παρουσίασης. Ο Λάμπρος Κατσόνης. Στο χωρίς πρωτότυπο υπογραφή, μανιφέστο, την πολιτική διακήρυξη, το Μάιο του 1792, ο Λάμπρος Κατσόνης, αφού εκφράσει την πικρία του για το χειρισμό του ιδίου και των ανδρών του από τη ρωσική ηγεσία, διατυπώνει με σαφήνεια και ειλικρίνεια τους πραγματικούς σκοπούς που είχε πολεμώντας τις τάξεις του ρωσικού στρατού και εξηγεί γιατί αποφάσισε να συνεχίσει μόνος του τον πόλεμο εναντίον των Οθωμανών για να ελευθερώσει την πατρίδα του. Ο μοναχικός πολέμαρχος πιστεύει ότι δεν έχει επαναστατήσει εναντίον της αυτοκράτηρας, αλλά ότι επιδιώκει τους σκοπούς που από την αρχή είχαν τεθεί από την ίδια. Η Εκατερίνη καλούσε σε ξεσηκωμό τους Έλληνες για την ελευθερία και την υποστήριξη της χριστιανικής τους πίστης, επομένως ο Λάμπρος Κατσόνης ακολουθεί την πορεία του, έχοντας και ενδείξεις μυστικής ρωσικής υποστήριξης και συνεχίζει μόνος του, χωρίς ελπίδα πλέον, τον αγώνα κατά των Τούρκων.
Το συγκεκριμένο τεκμήριο το διαθέτουμε μόνο σε ψηφιακή αναπαραγωγή και είναι δωρεά του κυρίου που βλέπετε, ο οποίος θεωρεί αυτόν ως εξοριστέντα βασιλιά των Ελλήνων και νομίζω ότι ζει κάπου στην Αργεντινή. Μας είχε στείλει κάποτε μία επιστολή να ταυτίσουμε μία υπογραφή και με μία έτσι επικοινωνία που ξεκίνησε μας δώρισε, αυτό είναι το οικόσιμό του που βλέπετε, μας δώρισε την οικογενειακή του συλλογή σε ψηφιακή αναπαραγωγή, την οποία ο ίδιος βέβαια δεν της οποίας μάλλον το περιεχόμενο ο ίδιος δεν γνωρίζει, αλλά έχει πάρα πολλά τεκμήρια από την περίοδο, από τα ορλοφικά και από την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης. Είναι πολύ έτσι ιδιαίτερο. Η ίδρυση της Φιλικής Εταιρείας αποτελεί τη σπουδαιότερη πολιτική ενέργεια του υπόδουλου ελληνισμού, όπως και η οργάνωση της Επανάστασης, η αποκορύφωση μιας μακράς σειράς πράξεων ανυπακοής και ανταρσίας προς την Οθωμανική κυριαρχία. Η θετική αποτίμηση του έργου της Φιλικής Εταιρείας δεν οφείλεται μόνο στο γεγονός ότι μέσω αυτής οργανώθηκε επιτυχώς η αντιοθωμανική εθνική επανάσταση των Ελλήνων, με νέους όρους, αλλά το γεγονός ότι η εθνική αποκατάσταση θεωρήθηκε ζήτημα ελληνικής πλέον ευθύνης και όχι όπως γινόταν παλαιότερα ένα ζήτημα που θα λυνόταν στο πλαίσιο μιας απελευθερωτικής, επεκτατικής δραστηριότητας κάποιας μεγάλης ευρωπαϊκής δύναμης. Όσον αφορά τη Φιλική Εταιρεία, είναι πλεονασμός να πούμε ότι η Ήπειρος έχει τα πρωτεία. Δύο από τους ιδρυτές της ήταν Υπηρώτες, ο Σκοφάς και ο Τσακάλοφ. Πολύ φιλικοί, μεγάλος αριθμός Υπηρωτών ήταν φιλικοί. Οι φιλικοί κατέλαβαν στρατηγικά σημεία στην Ήπειρο, διείσδησαν στο αντίπαλο στρατόπεδο και κατήχησαν σημαντικά πρόσωπα. Οι διαδικασίες και τα βήματα προετοιμασίας του αγώνα για την ανεξαρτησία έχουν διασωθεί σε πλήθος τεκμηρίων στις συλλογές των ΓΑΚ. Η πλειοψηφία τους προέρχεται επίσης από τη συλλογή Βλαχογιάννη. Μια μικρή παρουσίαση των κειμένων, τα οποία είναι ένα σύνολο κειμένων τα οποία επιγράφονται ως φιλικά και λίγος πολύ μας δείχνουν όλη αυτή τη διαδικασία της μοίησης αρχικά και της εισόδου των μελών στη Φιλική. Αυτό είναι ένα εφοδιαστικό μέλους της Φιλικής Εταιρείας, το οποίο είναι γραμμένο, βλέπετε, με κρυπτογραφημένο, και αυτό είναι το αλφάβητο που το αποκωδικοποιεί. Εάν κανείς καθίσει με υπομονή, μπορεί πολύ εύκολα να βγάλει όλο το περιεχόμενο του τεκμηρίου. Αυτό είναι ένα υπόδειγμα, είναι δεν είναι συμπληρωμένο, εφοδιαστικού ιερέα, που γράφει τα εξής: «Εις το όνομα της μελούσης σωτηρίας καθιερώνω ιερέα φιλικών και αφιερώνω εις την αγάπη της Φιλικής Εταιρείας και στην υπεράσπιση των μεγάλων των Ελευσινίων, των συμπολίτην Κύριων τάδε, ετών τάδε, επαγγέλματος τάδε, ως θερμόν υπερασπιστήν της εταιρείας και της πατρίδος κατηχηθέντα και ορκοθέντα παρεμού». Και ακολουθεί το κείμενο του όρκου, που δεν είναι βέβαια μόνο αυτές οι δύο σελίδες, είναι τουλάχιστον 8 ή 10, αν θυμάμαι καλά. Αυτός είναι ο πρώτος όρκος, γιατί υπήρχαν διαδοχές στη μοίηση. «Ορκίζομαι επάνω στο Ευαγγέλιο του Θεού και λόγω του υπερτάτου όντως, εις το όνομα της αλήθειας και δικαιοσύνης, να φυλάξω, θυσιάζοντας και την ίδια μου ζωή και υποφέρον και τα πλέον σκληρά βάσανα καθ' όλη τη δύναμη της λέξεως, το μυστήριο το οποίο θέλω μου εξηγηθεί και ότι θέλει αποκριθώ την αλήθεια, εις ό,τι ερωτηθώ, με καθαρά μου εξομολόγηση». Ακολουθεί το κείμενο της εξομολόγησης με μορφή ερωτήσεων. Δηλαδή, η πρώτη ερώτηση είναι πώς ζεις και πόθεν ο πόρος της ζωής σου. Η δεύτερη, συγγενείς έχεις, τι επαγγέλματος και ποιας καταστάσεως. Τρίτον, εσυγχύστη με αυτούς ή με φίλο σου ή με άλλον τεινά. Εφιλιώθεις με αυτούς και δια ποιαν αιτίαν. Είσαι υπανδρεμένος, έχεις κλείσει να υπανδρευτείς. Έχεις έρωτα, είχες ποτέ, σου απέρασε και από τι καιρόν. Σου ακολούθησε καμία ζημία μεγάλη, τι μεταβολή της καταστάσεώς σου. Είσαι ευχαριστημένος εις το επάγγελμα που ευρίσκεσαι, κάποιον περισσότερον επιθυμείς.
Έχεις κανέναν φίλον πιστόν? Και ποιος είναι? Πώς το χάζεσαι να ζήσεις? Αυτά, κάπως έτσι. Ακολουθεί το κείμενο της κατήχησης. Όχι, συγγνώμη, πήγα πίσω. Και της διδασκαλίας. Δύο τεκμήρια σχετικά με τη χρηματοδότηση της εταιρείας, της φιλικής εταιρείας. Στην Πελοπόννησο γινόταν προετοιμασίες για την Επανάσταση ήδη από το 1818 με την κατήχηση στη φιλική εταιρεία ηγετικών προσωπικότητων όπως ο παλαιόν πατρών Γερμανός, ο Παπαδιαμαντόπουλος και άλλοι. Οι δραστηριότητες για την οργάνωση της πολιτικής επιτροπής και τη συγκέντρωση χρημάτων γινόταν υπό το πρόσχημα της ίδρυσης κάποιας επιστημονικής σχολής, η οποία αναφέρεται εδώ. Το ίδιο πρόσχημα χρησιμοποιήθηκε και σε άλλα μέρη της Ελλάδας και στη Βλαχία. Βλέπετε εδώ με τα τόξα οι συνδρομητές, οι οποίοι καλούνται, συγγνώμη θα τα διαβάσω από το δικό μου χαρτί γιατί εκεί δεν βλέπω, καλούνται οι ίδιοι λοιπόν οι συνδρομητές να καταγράψουν το όνομά τους ιδιόχειρα και το ποσό το οποίο δίνουν για υπέρ της επιστημονικής αυτής της εταιρείας, που ήταν όμως η φιλική εταιρεία. Ο παλαιόν πατρών Γερμανός προσφέρει 2.000 γρόσια, είναι το πρώτο βέλος. Ο Νικόλαος Λόντος 10.000 γρόσια και ισόποσο είναι το ποσό που προσφέρει ο Μπενιζέλος Ρούφος. Και εδώ βλέπετε συνολική καταγραφή εσόδων, η οποία συντάσσεται και υπογράφεται από τον Καρνεάδη στο Ισμαήλιο. Υπάρχουν αρκετά στοιχεία για τα οικονομικά της εταιρείας. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, αρχηγός της Φιλικής από τον Απρίλιο του 1820, είναι από τους πρωταγωνιστές της προετοιμασίας της Επανάστασης. Επιλέγει το Σεπτέμβριο του 1820 να απευθυνθεί με ξεχωριστή προκήρυξη στους πλοιάρχους των νησιών, δίνοντάς τους οδηγίες για τη συμμετοχή τους στον αγώνα. Είχε κατανοήσει ότι εκεί υπήρχε η μεγάλη δύναμη και από εκεί προφανώς μπορεί να ξεκινήσει η εξέγερση. «Γενναίοι πλοίαρχοι της Ελλάδας, συμπατριώτε, προς εσάς αποτείνει η Ελλάς, η δυστυχής ημών μήτηρ και πατρίς την φωνή της, περικυκλωμένη πανταχώθεν από παντία δεινά. Εις εσάς επιστηρίζει την άγκυρα των ελπίδων της και από εσάς μόνο προσμένει μικράν ελάφρωση των δυστυχιών της». Συνεχίζει με ένα καταφερόμενος εναντίον της Αγγλίας. Θεωρεί ότι είναι φιλοδέσποτος, εκείνη και μισάνθρωπος και μπορεί να βάλει μοίρια εμπόδια αλλά και ευτελή εξολοθρευμών να μας επιφέρει. Ας μην υποφέρομεν ω θαλασσοπόροι Γρεκοί να γίνομεν κατανάλωμα της αχορταγίας του αγγλικού δεσποτισμού. Ναι, φίλτατη ομογενής μου, η ομόνοια είναι η μόνη ζωογόνος ψυχή, η μόνη ακαταμάχητος δύναμη, οποίας δίποτε κοινωνίας. Ιδρυώτες, πετσότε, ψαριανοί και πάντες οι πλοίαρχοι της Ελλάδας. Η προκήρυξη είναι πολύ μεγάλη, εγώ απλώς επιλέγω κάποια αποσπάσματα να σας μεταφέρω. Ο κίνδυνος είναι εγγύς. Ο εξολοθρευμός μας απαραίτητος. Αν δεν προλάβετε να ετοιμαστείτε, τα προς την πατρίδα ιερά χρέη μας παρακινούσε να σας προειδοποιήσω και να σας προβάλλω τη γνώμη μου. Ακούσατε την. Βάλετε την εις πράξη και σας ορκίζομαι στο όνομα της πολυπαθούς πατρίδος μας ότι η σωτηρία είναι βεβαιωτάτη. Εάν λοιπόν φίλτατοι ομογενείς εγκολποθείτε την ομόνιαν, εάν θυσιάσετε τα μερικά συμφέροντά σας και ρίψετε εις τελείαν λησμονίαν, πάσαν εχθροπάθειαν και μνησικακίαν, εάν τέλος πάντων ακολουθήσετε τους ανωτέρου κανόνας, εστε βέβαιοι ότι με την βοήθεια του προστάτου της δικαιοσύνης θέλετε δυνηθεί να διαρρήξετε με μεγάλη ευκολία τα τεχνικώς εξυφασμένα μηχανουργήματα των εχθρών σας, θέλετε στρέψει τα σκεφαλά σας με τους αμάρωτους στεφάνους της ευκλίας κτλ. Στο Ισμαήλιο το Σεπτέμβριο του 1820 έχει συνταχθεί αυτή η προκήρυξη. Ένα επίσης πολύ σημαντικό κείμενο, διακήρυξη του Αλέξανδρου Υψηλάντη, με τίτλο «Μάχου υπέρ Πατρίδος». Είναι ενδιαφέρον ότι τουλάχιστον στα γενικά αρχεία του κράτους με το ίδιο περιεχόμενο διασώζεται η ίδια προκήρυξη 3 φορές
έχοντας βέβαια γραφεί από διαφορετικό χέρι, και εδώ βλέπετε με τα βέλη τις ανορθογραφίες, γιατί είχε ευρύτατη διάδοση, τις μεταγράφανε ο ένας με τον άλλον με διαφορετικές γραφές. Τις μεταγράφανε τις αντιγράφαν μάλλον και ώστε να διαδοθούν. Η ώρα ήλθε, ο άνδρες Έλληνες. Προπολού οι λαοί της Ευρώπης, πολεμούντας περί των ιδίων δικαιωμάτων και ελευθερίας αυτών, μας επροσκάλουν εις μίμησιν αυτή, κτλ. Η Ευρώπη θέλει θαυμάσει τις ανδραγασθίες μας. Οι φωτισμένοι λαοί της Ευρώπης, ενασχολούμενοι εις αποκατάσταση της ιδίας ευδαιμονίας και πλήρης ευγνωμοσύνης για τα προς αυτούς των πρωτοπατώρων μας ευδαιμονίας, επιθυμούσι την ελευθερία της Ελλάδος. Στο κείμενο πολλές φορές υπάρχουν αναφορές, πάρα πολλές αναφορές, σε σημαντικές ιστορικές στιγμές της αρχαιότητας των Ελλήνων, προφανώς για την ενδυνάμωση του πατριωτικού φρονήματος. Επίσης, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, στο πλαίσιο της προετοιμασίας της Επανάστασης, απευθύνει επιστολές όπου υπάρχει ελληνικό στοιχείο και όπου μπορεί να βρει βοήθεια από συμμάχους για να υποστηρίξουν την επιδίωξη του Ιερού Σκοπού, είτε είναι στην Κωνσταντινούπολη, είτε είναι στην Αίγυπτο ή οπουδήποτε αλλού. Η πρώτη επιστολή απευθύνεται στον Κορνήλιο. Πρόκειται πιθανότατα για τον Ζακυνθινό φιλικό γιατρό Αναστάσιο Κορνήλιο, ο οποίος αναφέρεται από το Φιλίμωνα η παρουσία του και η δράση του, και του λέει ότι δεν μπορώ να σου γράψω σε χαρτί αυτά που θέλω να σου πω. Διέταξα τα πράγματα με τον Αρχιμανδρίτη Δικαίο, δηλαδή ο οποίος θα στα μεταφέρει, και ακούσατε πλέον τους σκοπούς μου από το στόμα του και δεν αμφιβάλλω ότι θέλετε να βοηθήσετε. Αυτή η επιστολή απευθύνεται στην Κωνσταντινούπολη. Η επόμενη απευθύνεται σε δύο άλλους φιλικούς στην Αίγυπτο, στον Κυριάκη Τάσικα και τον Θεόδωρο του Σίτσα, που επίσης τους παρακαλεί να κάνουν ό,τι μπορούν, να αξιοποιήσουν τη φιλοπατρία, την προθυμία τους υπέρ του ιερού πράγματος, όπως αναφέρει, και να συγκεντρώσουν όχι μόνο τις συνεισφορές που υποσχέθηκαν, αλλά πολύ περισσότερες, και ζητά 500.000 γρόσια και 2 φορτίες σιτάρι, τα οποία πρέπει να σταλούν τάχιστα στον κύριο Ιωάννη Παπαδιαμαντόπουλο, στην Πελοπόννησο κτλ., ώστε να τα βρω, λέει, μόλις φτάσω. Προφανώς όλα αυτά τα χρήματα και οι προμήθειες είχαν συγκεκριμένο λόγο. Και ένα τρίτο γράμμα του Υψηλάντη πάλι στην Αίγυπτο, που παροτρύνει τον Γεώργιο Τζιβίνη να παρακινήσει τους ομογενείς της Αιγύπτου να συνεισφέρουν στον αγώνα. Λέει, θέλετε παρακινήσει και τους λοιπούς αυτού διατρίβοντας ομογενείς και συνεισφέρει έκαστος και εξ αυτών των υστερημάτων του προς ταχύεν εκτέλεση του Ιερού Σκοπού. Και βέβαια στην Αίγυπτο προφανώς υπήρχε ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι φιλικών, οι οποίοι κάνουν πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προς την κατεύθυνση. Ναι. Προφανώς, επειδή αυτά τα γράμματα πήγαιναν χέρι με χέρι, δεν υπάρχει λεπτομέρεια αν ήταν πού. Λέει απλώς Αίγυπτο, ενώ το άλλο λέει Κωνσταντινούπολη. Ο Χριστόφορος Περεβός και η φιλική εταιρεία. Ο ρόλος του και η δράση του παρουσιάζεται εδώ με 2 τεκμήρια. Ο Περεβός, Έλληνας στρατιωτικός, πολιτικός και αγωνιστής του 21, δάσκαλος, στιχουργός και συγγραφέας πολεμικών απομνημονευμάτων, ασυμβίβαστος επαναστάτης από τον καιρό του Ρήγα και στενός συνεργάτης του, γίνεται μέλος της φιλικής εταιρείας το 817, με συγχωρείτε. Από την εποχή αυτή αρχίζει η νέα δράση του Περεβού. Κατ' εντολή της φιλικής εταιρείας και ειδικότερα του Αλέξανδρου Υψηλάντη, στην κυριολεξία διατρέχει όλη την Ελλάδα για να προετοιμάσει τη μεγάλη εξέγερση. Επισκέφθηκε πολλές πόλεις της Πελοποννήσου και λίγο πριν την Επανάσταση μετέβη στην Ήπειρο, στην περιοχή του Σουλίου, μετά στους Παξούς και στο τέλος στο Μεσολόγγι. Σε μία από αυτές τις διαδρομές τον βλέπουμε εδώ στη Σπάρτη να αναλαμβάνει τη μεταφορά μεγάλου ποσού, 500 γροσίων, υποτίθεται για την αγορά χουρμάδων.
εγώ δεν είμαι ιστορικός, δεν είμαι ειδικός, αλλά θεωρώ ότι το ποσό είναι κάπως μεγάλο. Δεν ξέρω αν υποκρύπτεται κάτι άλλο. Δυστυχώς, στο βέρσο, στην πίσω πλευρά του τεκμηρίου, δεν υπάρχει ο αποδέκτης, δηλαδή, όχι, δεν υπάρχει η πόλη ή η χώρα προς την οποία απευθύνεται αυτό το γράμμα, αλλά προφανώς διαμεσολαβεί για κάτι, δεν θα ήθελα εγώ να βγάλω το συμπέρασμα. Σε ένα άλλο όμως τεκμήριο, μεσολαβεί στην ίσπραξη υπέρ της αρχής χρηματικού ποσού από μέλη της φιλικής εταιρείας στην Ύδρα, ο Περεβός. Ολοκληρώνω, γιατί σας έχω κουράσει, με τη συμμετοχή των νησιών στις παραμονές της Ελληνικής Επανάστασης στον αγώνα, στην προετοιμασία του αγώνα. Στις παραμονές της Ελληνικής Επανάστασης, η ναυτιλία των Ελλήνων ήταν η μεγαλύτερη μεσογειακή ναυτιλία. Και τα νησιά είχαν και αυτά τη δική τους συμμετοχή. Εδώ βλέπετε από τις Πέτσες ένα εφοδιαστικό που υπάρχει και η μεταγραφή, το οποίο υπογράφει ο αναγνώστης Κονδάκης, ο οποίος είναι φιλικός, πληρεξούσιος από την Κινουρία, από τον Άγιο Πέτρο, και προφανώς μοιεί στις Σπέτσες κάποιον ο οποίος κατάγεται από τα Δολιανά της Πελοποννήσου. Δηλαδή, το δίκτυο, οι διαδρομές και οι συνδέσεις ήταν πολύ δυνατές. Και ολοκληρώνω τα τεκμήρια με ένα επίσης χαρακτηριστικό τεκμήριο από την Ύδρα. Έχει συνταχθεί τον Απρίλιο του 1820, με συγχωρείτε, και είναι μία άδεια ναυσιπλοείας, δηλαδή οι κάτοικοι της Ύδρας αποφασίζουν ότι θα πρέπει να παρέχουν διευκόλυνση στη διέλευση των ευρωπαϊκών πλοίων από τα ύδατα της περιοχής, διότι όλοι αυτοί συνεισφέρουν στο κοινό καλό και στον ιερό σκοπό και στον αγώνα. Οι Έλληνες στα νησιά που έγιναν αυτότοποι απέκτησαν ευημερία. Ο πλούτος της θάλασσας και του θαλάσσιου εμπορίου χρηματοδότησε τον αγώνα. Το εμπόριο και η ναυτιλία των ναυτότοπων του Αιγαίου, μαζί με τους Έλληνες της Διασποράς, διαδραμάτισε καταλυτικό ρόλο για τη διαμόρφωση των ιδεολογικοπολιτικών και οικονομικών προϋποθέσεων έκρηξης της Επανάστασης του 1821 και της διαδικασίας συγκρότησης του ανεξάρτητου ελληνικού εθνικού κράτους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αμαλία Παπά για την εξαιρετική εδώ ομιλία και περιγραφή των προεπαναστατικών πηγών που θησαυρίζονται στα Γενικά Αρχεία του κράτους. Αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση, παρακαλώ μπορείτε τώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν ήταν καθόλου μακροσκελής, όπως ήταν πολύ και εντυπωσιακή και πολύ καλή στον χρόνο. Ήταν ιδιαίτερο τώρα αυτό, επειδή το υλικό ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον που παρουσιάστε. Απλά θα ήθελα να αναφερθώ σε δύο άλλες προσωπικότητες, Έλληνες του εξωτερικού, μεγάλοι διανοούμενοι θα τους έλεγα, οι οποίους απλώς, αν κατάλαβα, με συγχωρείτε, το αναφέρθηκε εδώ, είδα εγώ, δεν το κατάλαβα, δεν έγινε κάποια ειδική αναφορά. Είναι ο ένας, βέβαια και τι να το πει κάποιος σε μια διάλεξη για τις παραστατικές πηγές, είναι τεράστιο το υλικό. Ο ένας είναι ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, ο οποίος ήταν, μάλιστα, όπως είναι γνωστό, ο εξαποήτων του Σουλτάνου, έτσι. Δηλαδή μια φοβερά νευραλγική θέση και φοβερή σημασία στην Ελληνική Επανάσταση, μια και μιλάμε για την προετοιμασία της. Και ο άλλος ήταν που περίμενα οπωσδήποτε, ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας, ο οποίος ήταν, ως γνωστόν, μια προσωπικότητα η οποία προετοίμασε σε πολύ μεγάλο βαθμό στο διπλωματικό πεδίο και μέσα στη Ρωσία, αλλά και ιδιαιτέρως ως εκπρόσωπος του Τσάρου στην Ευρώπη. Μήπως θα θέλετε να σχολιάσετε κάτι περί αυτών? Θα σας απαντήσω και στα δύο. Η παρουσίαση συγκεκριμένη διασυνδέει όψεις αυτής της περίοδου με πηγές που έχουμε στα ΓΑΚ. Το αρχείο Μαυροκορδάτου, παρότι υπάρχει στα ΓΑΚ,
έχει μεταγενέστερα τεκμήρια. Ήταν το πρώτο, δηλαδή ένα τεκμήριο που σας έδειξα είναι από το αρχείο Μαυροκορδάτου και είναι ο ναυτικός νόμος. Για τον Καποδίστρια, ό,τι διασώζεται σε εμάς, που είναι τεράστιο το αρχείο, είναι εκατομμύρια τεκμήρια, αφορά την περίοδο που ήταν κυβερνήτης. Σαφώς και θα αποτελούσε έλλειψη να μην αναφέρω τίποτα για αυτά τα δύο πρόσωπα, αλλά σας λέω ότι στηρίχτηκα αποκλειστικά στις διαθέσιμες πηγές, βάζοντας τα συγκεκριμένα χρονολογικά όρια. Αν ήθελα να πάω παραπέρα, για το Μαυροκορδάτο μπορούμε να κάνουμε ειδικό αφιέρωμα, διότι έχει ένα εξαιρετικό αρχείο. Απλώς πώς να το πω, από άποψη περιεχομένου δεν μπορούσα να καλυφθώ. Δεν είχα κάτι να σας πω. Αυτό. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Απλώς ήθελα να ρωτήσω εγώ για δική μου ενημέρωση. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω εγώ, κυρία Παπά, για δική μου ενημέρωση. Δηλαδή, στα Γενικά Αρχεία του κράτους έχουμε αρκετό υλικό για το Καποδίστρια προεπαναστατικός. Είναι μόνο αποκλειστικά ως κυβερνήτης? Η κεντρική υπηρεσία δεν έχει. Η Κέρκυρα ναι. Το αρχείο μας στην Κέρκυρα έχει. Και έχει και το προσωπικό του αρχείο, αν δεν κάνω λάθος. Που είναι εξαιρετικά σημαντικό. Το αρχείο Καποδίστρια φυλάσσεται στα Γενικά Αρχεία του κράτους, στα ΓΑΚ Αρχαία Νομού Κέρκυρας. Ευχαριστώ. Αυτό έχει μεγάλη σημασία για μένα, γιατί είμαι και από τα Γιάννα και από την Κέρκυρα. Καταγωγή μου, οπότε θέλω να γνωρίζω και έχω αυτή την ευτυχή συγκυρία. Είναι και ψηφιοποιημένο κιόλας το αρχείο Καποδίστρια της Κέρκυρας και υπάρχει και ειδικό πια αρχείο Καποδίστρια στο διαδίκτυο, το οποίο είναι πρωτοβουλία, τώρα συγχωρήστε με, δεν θυμάμαι, είναι του ΚΕΑΕ. Το έργο του Καποδίστρια που λέει, εταιρεία. Ναι, είναι επίσης ψηφιοποιημένο, αναρτημένο και έχουμε συμβάλει και εμείς με περιεχόμενο. Νομίζω έχουν όλα τα δικά μας. Έχουμε δώσει άδεια και γίνεται σύνδεση και με τις δικές μας πηγές. Και ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Κάποιος άλλος που θα ήθελε να ρωτήσει κάτι? Ευχαριστώ. Κάνατε μία αναφορά σε κάποιον κύριο από την Αργεντινή που σας χάρισε κάποιο αρχείο ψηφιοποιημένο. Μπορείτε αυτό να το διευκρινίσετε λίγο περισσότερο? Ναι. Υπάρχει μία οικογένεια Λάσκαρη, η οποία, απόγονοι της οποίας ζουν, νομίζω, στην Ισπανία πια. Παλιά ήταν στην Αργεντινή όμως, τη δεκαετία του 1920-1930, συγχωρήστε με, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Η οικογένεια αυτή θεωρεί ότι ήταν διάδοχος του ελληνικού θρόνου. Και για κάποιο λόγο που εκείνη θεωρεί... Εδώ. Ως βασιλεύς των Ελλήνων επιγράφεται. Τέλος πάντων, αυτό τώρα δεν έχει σημασία. Η ουσία είναι ότι η οικογένεια αυτή διαθέτει ένα αρχείο πρωτότυπο, η ίδια στην κατοχή της. Έγινε μία τελείως, πώς να το πω, τυχαία επαφή. Μας έστειλαν να γνωμοδοτήσουμε αν κάποιες γραφές είναι του Βενιζέλου, είναι χειρόγραφα του Πλαστήρα επίσης. Και κάπως έτσι ξεκίνησε μία γνωριμία και πίστηκαν ότι καλό είναι να έχουμε κι εμείς σε αντίγραφο αυτά τα τεκμήρια. Πολλοί αμφιβάλλουν για τη γνησιότητά τους. Βέβαια, η συγκεκριμένη επιστολή που σας έδειξα δεν επιδέχεται αμφιβολίας, γιατί το περιεχόμενο είναι γνωστό και μας την έχουν ζητήσει κιόλας. Πάντως, εμείς έχουμε τα πλήρη δικαιώματα να δίνουμε αυτά τα στοιχεία, να χρησιμοποιεί όποιος θέλει αυτά τα αρχεία, να τα αναπαράγει κτλ. Μας έχουν δώσει αυτή τη δυνατότητα.